Γεια σας, είμαι Ανδρέας Σταλίδης. Αυτό είναι το κανάλι Απλά Προβλήματα Λογικής για όλους. Είναι το 10ο βίντεο. Στα προηγούμενα 9 βίντεο κάνω μια σύνοψη. Είχα κάνει 8 βίντεο με διάφορα προβλήματα λογικής. Το ένατο ήταν το πρόβλημα νούμερο 1 από τη Διεθνή Μαθηματική Ολυμπιάδα το 2024. Σήμερα προχωρούμε. Έχουμε το πρόβλημα νούμερο 1 από την Ολυμπιάδα τη φετινή. Αυτό βλέπουμε στην οθόνη λοιπόν. Θα το λύσουμε. Είναι πρόβλημα απλό. Είναι το πρόβλημα που ήταν το πιο εύκολο στην Διεθνή Μαθηματική Ολυμπιάδα. Ξέρετε, είναι αυτός ο διαγωνισμός όπου τα μεγαλύτερα ταλέντα του κόσμου συμμετέχουν. Αλλά μην το φοβάστε, μπορούμε να το καταλάβουμε με απλά λόγια και απλή ορολογία. Εάν κάποιος λύσει το πρόβλημα αυτό και δεν κάνει τίποτα άλλο, παίρνει εφημομνία. Αυτό είναι εξαιρετικά υψηλή βαθμολογία. Είναι εξαιρετικά μεγάλο επίτευγμα για ένα παιδί 18 ή 17 ή 16 ετών. Λοιπόν, τα μαθηματικά μην τα φοβάστε, πρέπει να τα αντιμετωπίζουμε. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να το καταλάβουμε. Το βλέπουμε στην οθόνη στα αγγλικά. Θα το διαβάσουμε στα ελληνικά με απλά λόγια. Τι λέει? Έχουμε λοιπόν 2026 αριθμούς. Είναι γραμμένοι σε έναν πίνακα. Οι αριθμοί είναι ακέραιοι. Όλοι οι αριθμοί είναι μεγαλύτεροι από το 1. Δηλαδή όχι ίσοι με το 1. Άρα ακέραιοι μεγαλύτεροι από το 1. Και δεν είναι απαραίτητα διαφορετικοί. Δηλαδή μπορεί να είναι και ίδιοι κάποιοι από αυτούς. Τι λέει λοιπόν? Ότι σε κάθε κίνηση ο Κονφούκιος επιλέγει δύο αριθμούς, ας πούμε τον m και τον n, και τους αντικαθιστά με δύο άλλους αριθμούς, πάλι ακέραιους. Ο πρώτος από τους δύο είναι ο μέγιστος κοινός διαιρέτης του m και του n. Ο άλλος αριθμός είναι ο λόγος, το κλάσμα του ελάχιστου κοινού πολλαπλάσιου του m και του n, διαιρούμενου δια του μέγιστου κοινού διαιρέτη του m και του n. Συνεχίζουμε τη διαδικασία αυτή, συνεχίζει ο Κονφούκιος, και επιλέγει άλλους δύο αριθμούς. Πάντα οι αριθμοί αυτοί που επιλέγει είναι μεγαλύτεροι από το 1. Πρέπει λοιπόν να αποδείξουμε δύο πράγματα. Πρώτον, ότι η διαδικασία αυτή της επιλογής και αντικατάστασης των αριθμών αυτών από άλλους θα σταματήσει μετά από πεπερασμένο αριθμό κινήσεων. Και τότε θα υπάρχει ακριβώς ένας και μόνο ένας αριθμός μεγαλύτερος από το 1. Δηλαδή όλοι οι άλλοι θα είναι ίσοι με το 1. Θα είναι ένας και μόνο ένας αριθμός μεγαλύτερος από το 1. Αυτό είναι το πρώτο ζητούμενο. Το άλλο ζητούμενο είναι ότι αυτός ο αριθμός ο οποίος θα μείνει πέρα από το 1, θα είναι πάντα ο ίδιος ανεξάρτητα από τις επιλογές που έχουν γίνει. Ανεξάρτητα από τις επιλογές. Αυτό είναι το πρόβλημα. Μπορεί να σας φαίνεται πολύ δύσκολο, μπορεί να σας φαίνεται απίστευτα δύσκολο, αλλά μπορούμε τη λύση να την καταλάβουμε. Ας δούμε λοιπόν τη λύση με απλά λόγια, χωρίς ορισμούς και χωρίς να βάλουμε μέσα πράγματα τα οποία μπορεί να μην τα γνωρίζετε. Έχουμε και λέμε. Θα ασχοληθούμε με το γινόμενο όλων των αριθμών αυτού του πίνακα. Σωστά. Ας επιλέξουμε λοιπόν δύο αριθμούς, m και n. Τι ξέρουμε? Ξέρουμε ότι ο μέγιστος κοινός διαιρέτης των δύο αυτών αριθμών, εάν τον πολλαπλασιάσουμε με το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο των δύο αυτών αριθμών, μας δίνει το γινόμενο αυτό το ίδιο με το m επί n. Σωστά. Για παράδειγμα, άμα ας πούμε ο m και ο n είναι
ο 6 και ο 9. Ποιος είναι ο μέγιστος κοινός διαιρέτης του 6 και του 9? Είναι το 3, σωστά. Ποιο είναι το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο του 6 και του 9? Είναι το 18. Λοιπόν, 3 επί 18 κάνει 6 επί 9. Δηλαδή πριν είναι 4. Ας δούμε ένα άλλο παράδειγμα. Ας πάρουμε τον 12, τον αριθμό 12 και το 40. Ποιος είναι ο μέγιστος κοινός διαιρέτης του 12 και του 40? Είναι το 4. Διαιρετεί και το 12 και το 40. Ποιο είναι το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο? Είναι το 120. 4 επί 120 μας κάνει 12 επί 40. Άρα λοιπόν έχουμε και λέμε ότι αυτοί οι δύο αριθμοί, το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο και το μέγιστος κοινός διαιρέτης, αν τους πολλαπλασιάσουμε, παίρνουμε τον ίδιο αριθμό με το m επί n. Άρα λοιπόν, αν γράψουμε ότι ο αριθμός d είναι το μέγιστος κοινός διαιρέτης του m και του n, τότε το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο είναι το m επί n διαιρούμενο με το d. Άρα λοιπόν, οι δύο νέοι αριθμοί, αν πάρουμε το m και το n και τους αλλάξουμε, θα είναι ο d, δηλαδή ο μέγιστος κοινός διαιρέτης, και το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο διαιρούμενο με το d. Έτσι, όπως λέει και ο τύπος. Έτσι, συνεχίζουμε λοιπόν. Ας πάρουμε τώρα μια περίπτωση ότι ο μέγιστος κοινός διαιρέτης είναι μεγαλύτερος από το 1. Δηλαδή, οι δύο αριθμοί, ο m και ο n, έχουν κάποιον κοινό διαιρέτη που δεν είναι το 1. Άρα, δεν είναι αυτό που λέμε πρώτοι μεταξύ τους αυτοί οι αριθμοί. Ας πούμε ότι είναι ο 12 και ο 18. Ο μέγιστος κοινός διαιρέτης είναι το 6. Άρα, το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο είναι το 36. Άρα, οι δύο νέοι αριθμοί θα είναι το 6, είναι ο ένας, και πάλι το 6, διότι 36 διαιρούμε με το 6 μας κάνει 6. Πριν το γινόμενο m επί n ήταν 12 επί 18, 216. Τώρα το γινόμενο των νέων αριθμών αυτών των δύο είναι 6 επί 6, 36. Άρα το γινόμενο μειώθηκε. Προσέξτε, τι είπα τώρα, ότι ονομάζουμε ας πούμε α για παράδειγμα το γινόμενο και των 2026 αριθμών. Όλων των αριθμών αυτών, το βάζουμε όλους με τη σειρά και πάρουμε το γινόμενο τους. Εάν κάνουμε μία αλλαγή, ένα βήμα του Κονφούκιου, τότε εάν αυτοί οι δύο αριθμοί τους οποίους αλλάζουμε δεν είναι πρώτοι μεταξύ τους, άρα έχουν ένα κοινό διαιρέτη μεγαλύτερο από το 1, τότε το γινόμενο αυτό το α θα μειωθεί. Θα μειωθεί οπωσδήποτε. Έτσι, είδαμε ένα παράδειγμα πώς θα μειωθεί. Θα μειωθεί διότι ο μέγιστος κοινός διαιρέτης επί αυτό που βάζουμε εκεί είναι πάντα μικρότερο από το m επί n. Πάντα. Πάμε τώρα, εάν από τους δύο αριθμούς, εάν αυτοί οι δύο αριθμοί ήταν πρώτοι μεταξύ τους. Δηλαδή, αν δεν είχαν κοινό διαιρέτη κανέναν, τότε ο μέγιστος κοινός διαιρέτης θα ήταν το 1. Το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο θα είναι το ίδιο με το m επί n. Σωστά. Σωστά. Άρα, βγάζουμε τον m και τον n και τον αντικαθιστούμε με το 1 και το m επί n. Σωστά. Εδώ το γινόμενο παραμένει το ίδιο. Έτσι, για παράδειγμα, αν πάρουμε τον αριθμό, ας πούμε, 9 και τον αριθμό 4, αυτοί οι δύο δεν έχουν κοινό διαιρέτη. Ο μέγιστος κοινός διαιρέτης είναι το 1. Άρα, αφαιρούμε το 4 και το 9 και αντικαθιστούμε με το 1 και το 36. Άρα το γινόμενο 4 επί 9 είναι το ίδιο με το 1 επί 36. Όμως τι έγινε? Τώρα έχουμε τον αριθμό 1 στο σύνολο των αριθμών μας. Άρα λοιπόν οι κινήσεις που γίνονται είτε θα οδηγήσουν σε μικρότερο γινόμενο είτε στο ίδιο γινόμενο αλλά με ένα περισσότερο 1 σε αυτούς τους αριθμούς. Έτσι, άρα το γινόμενο όλων των αριθμών αυτών
είναι πάντα θετικός ακέραιος. Κάποια συνέχεια μειώνεται ή αυξάνεται ο αριθμός που είναι 1. Που είναι 1 σε αυτό. Αυτό λοιπόν, αυτή η ακολουθία, η ακολουθία λέμε το γινόμενο των αριθμών αυτών, είτε μένει το ίδιο είτε μειώνεται, λέγεται φθήνουσα. Η φθήνουσα ακολουθία από θετικούς ακεραίους δεν είναι άπειρη. Κάποια στιγμή τελειώνει. Κατεβαίνουμε, δεν μπορούμε επάπειρον να κάνουμε αυτή τη διαδικασία, είτε να έχουμε 1 είτε να μειώνεται το γινόμενο. Όσο το γινόμενο μειώνεται, αυτός ο αριθμός κατεβαίνει. Λοιπόν, άρα οι κινήσεις τις οποίες ο μέγιστος κοινός διαιρέτης είναι μεγαλύτερος από το 1 που μπορούν να γίνουν είναι πεπερασμένες. Διότι οι αριθμοί θα μειώνονται συνέχεια. Οι αριθμοί που είναι μεγαλύτεροι από το 1. Αυξάνονται τα 1 και οι άλλοι μειώνονται σε αριθμό. Όσο γίνεται αυτό, το γινόμενο πέφτει. Επειδή λοιπόν έχουμε μόνο συγκεκριμένο αριθμό θέσεων 2026, άρα η διαδικασία αυτή κάποια στιγμή θα σταματήσει. Σίγουρα. Τώρα, τι θα γίνει όταν σταματήσει αυτή η διαδικασία? Αυτή η διαδικασία θα σταματήσει όταν υπάρχουν κάποια αριθμοί στο τέλος που είναι μεγαλύτεροι από το 1. Εάν αυτοί οι αριθμοί είναι 2, εάν έχουμε 2 αριθμούς που είναι μεγαλύτεροι από το 1, τότε επιλέγουμε αυτούς τους 2 αριθμούς και μετά είτε αν είναι μεταξύ τους πρώτοι, έχουμε πάλι το ένα από τους 2 να γίνεται 1 και τον άλλον να μένει σε αυτόν που ήταν πριν. Οπότε τελειώσαμε, γιατί θα μείνει μόνο ένας αριθμός. Είτε αυτοί οι 2 αριθμοί θα είναι 2 αριθμοί άλλοι, οι οποίοι θα είναι πρώτοι μεταξύ τους. Άρα στο επόμενο βήμα θα γίνει αυτό που λέγαμε πριν. Δηλαδή στο επόμενο βήμα θα έχουμε την αντικατάσταση από το 1 και τον αριθμό ο οποίος θα παραμείνει, να μην είναι 1. Άρα λοιπόν, αν διαλέξουμε έναν πρώτο αριθμό π, ο οποίος διαιρεί έναν από τους αρχικούς αριθμούς, δηλαδή αυτοί οι αριθμοί 2026, κάποιος από αυτούς θα έχει έναν πρώτο αριθμό, με τον οποίο, το οποίο θα είναι πολλαπλάσιο, με το 2, το 3, το 5 κτλ. Ένας λοιπόν από αυτούς είναι αριθμός, αυτό το ονομάζουμε π. Αυτό υπάρχει σίγουρα διότι όλοι οι αρχικοί αριθμοί είναι μεγαλύτεροι από το 1. Λοιπόν, ας υποθέσουμε λοιπόν ότι στο m και στο n ο πρώτος αριθμός αυτός π εμφανίζεται με εκθέτες α και β. Δηλαδή, αυτός ο αριθμός π είναι 2 εις την α, όχι 2, π εις την α, το α είναι μεγαλύτερο του μηδενός, δηλαδή 1, 2, 3 κτλ. Είτε και ο άλλος είναι β. Λοιπόν, αν για παράδειγμα το π είναι 2, τότε για παράδειγμα 24 είναι 2 εις την τρίτη επί 3. Άρα ο εκθέτης είναι το 3 του 2, είναι 2 εις την τρίτη. Εάν πάρουμε το μέγιστο κοινό διαιρέτη του αριθμού α και του αριθμού β, αυτός ο αριθμός θα είναι ο εκθέτης του γινωμένου. Συγγνώμη, λάθος. Όταν έχουμε 2 αριθμούς όπου έχουν εκθέτες α και β του πρώτου αριθμού π, τότε ο μέγιστος κοινός διαιρέτης του αριθμού m και του n που έχουν εκθέτες α και β του αριθμού π
αυτός ο αριθμός θα έχει τον εκθέτη του μικρότερου από το α και β. Σωστά. Εξορισμού. Για παράδειγμα, 24 είναι 2 στην τρίτη επί 3. Αν παίρνουμε ένα αριθμό, ας πούμε, τον 16, που είναι 2 στην τετάρτη, ο μέσος κοινός διαιρέτης είναι εξορισμού το 2 στην τρίτη. Δηλαδή το μικρότερο της διαιρέτης. Άρα λοιπόν ο αριθμός 2 θα έχει πλέον εκθέτη τον μικρότερο από το α και το β. Τώρα, στο ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο, ο εκθέτης θα είναι ο μεγαλύτερος αριθμός από το α και το β. Ωραία μέχρι εδώ. Μάλιστα. Όταν όμως διαιρούμε το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο με το μέσο κοινό διαιρέτη, τότε ο εκθέτης που απομένει είναι το maximum του α και του β μείον το minimum του α και του β. Δηλαδή από το maximum αφαιρούμε το minimum. Όπως έλεγα πριν, το 24 και το 16 έχουμε 3 και 4. Εκεί θα έχουμε το 3, θα είναι το minimum, και εδώ θα είναι το maximum είναι το 4. Άρα λοιπόν η διαφορά τους είναι το 1. Άρα στο δεύτερο αριθμό ο εκθέτης του π θα είναι το απόλυτο μεταξύ του α και του β. Δηλαδή του 3 και του 4, που είναι 1 στην περίπτωση αυτή. Λοιπόν, άρα λοιπόν, αν ένας τουλάχιστον από τους α και β είναι θετικός, δηλαδή δεν είναι 0, τότε δεν μπορούν και οι δύο εκθέτες να είναι 0. Εάν το ελάχιστο του α και του β είναι 0 και ταυτόχρονα η διαφορά τους είναι 0, τότε θα ήταν ίση. Εντάξει, τότε ίση σημαίνει 0, ίση σημαίνει ότι δεν θα υπήρχε μέσα το π ως factor, ας πούμε, ως παράγοντας. Άρα το π δεν θα υπήρχε πουθενά. Έτσι λοιπόν, εφόσον υπάρχει ένας αριθμός π πριν από κάθε κίνηση, π είναι ένας αριθμός πρώτος, άρα λοιπόν αυτός ο αριθμός δεν μπορεί να εξαφανιστεί ποτέ από τον πίνακα. Πάντα θα υπάρχει ένα π μέσα. Άρα θα υπάρχει τουλάχιστον ένας αριθμός που θα είναι μεγαλύτερος από το 1. Ας πάρουμε ένα ακραίο παράδειγμα. Αν όλοι οι αριθμοί είναι 2, είναι ο αριθμός 2, τότε παίρνοντας τους όλους μαζί, τους 2, παίρνουμε τον 2 και τον 2. Τι γίνεται? Ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο είναι το 2, και το μουκουδού και το έκο που είναι 2. Άρα έχουμε 1 και 2. Έτσι λοιπόν από τον αριθμό 2 και 2 παίρνουμε 1 και 2. Μετά παίρνουμε άλλες δύο φορές το 2 και το 2. Πάλι θα γίνεται 1 και 2. Και άρα καταλήγουμε στο ότι θα γίνουν όλοι 1 και θα μείνει το 2 μέσα. Δηλαδή το 2 δεν μπορεί να φύγει. Άρα λοιπόν δεν υπάρχει περίπτωση καμία άλλη εκτός από το να υπάρχει πάντα ένας αριθμός ο οποίος δεν θα είναι ίσος με 1. Άρα λοιπόν το πρώτο κομμάτι μπορούμε να πούμε ότι το αποδείξαμε. Δηλαδή στο τέλος θα υπάρχει ένας αριθμός μη, μόνο ένας, ο οποίος θα είναι μεγαλύτερος από το 1. Όλοι οι άλλοι αριθμοί θα είναι ίσοι με το 1. Πάμε τώρα να κάνουμε το μέρος νούμερο 2. Γιατί ο αριθμός μη είναι πάντοτε ο ίδιος. Για να το κάνουμε αυτό θα εξετάσουμε χωριστά κάθε πρώτο αριθμό. Δηλαδή το 2, 3, 5 και ούτω καθεξής. Σε κάθε έναν από τους 2026 αριθμούς σημειώνουμε τον εκθέτη με τον οποίο εμφανίζεται ο π. Δηλαδή, αν είχαμε τους αριθμούς 8, 12 και 18, οι εκθέτες του 2 είναι 3, 2 στην τρίτη 8, είναι 2, 2 στην Δευτέρα μας κάνει, είναι παράγοντας του 12, και 1. Ο 18 έχει ένα διάρρη μέσα. Έτσι. Άρα, οι εκθέτες
του 2 είναι 3, 2, 1. Οι εκθέτες του 3, του αριθμού 8, 12, 18, είναι 0, 1 και 2. Το 8 δεν έχει καθόλου μέσα το 3, 0. Έχει μία φορά το 3, 12, δηλαδή 1. Και το 18 το έχει δύο φορές, άρα είναι 2. Για κάθε πρώτο αριθμό π, παίρνουμε τον μέγιστο κοινό διαιρέτη όλων αυτών των εκθετών. Αυτός ο μέγιστος κοινός διαιρέτης δεν αλλάζει ποτέ. Γιατί δεν αλλάζει ποτέ? Έστω ότι σε μία κίνηση οι εκθέτες του π στους δύο επιλεγμένους αριθμούς είναι α και β. Όπως είδαμε πριν, μετά την κίνηση, αυτοί οι δύο αριθμοί, ο α και β, γίνονται το μικρότερο μεταξύ του α και του β και η διαφορά του α μείον β. Σωστά. Όμως ισχύει ότι το μέγιστος κοινός διαιρέτης του α και του β είναι ο ίδιος μέγιστος κοινός διαιρέτης με το μέγιστο κοινό διαιρέτη του ελάχιστου του α και β και του α μείον β σε απόλυτη τιμή. Αυτή είναι η γνωστή ιδέα του ευκλίδιου αλγορίθμου. Ας δούμε ένα παράδειγμα. Ο μέγιστος κοινός διαιρέτης του 12 και του 8 είναι ο ίδιος με το μέγιστο κοινό διαιρέτη του 8 και του 4. Γιατί αφαιρούμε από το 12 το 8 και μένει 4. Το οποίο πόσο είναι? 4. Άρα λοιπόν το 12 με το 8 έγινε 8 που ήταν το ελάχιστο των δύο αριθμών αυτών, ο μικρότερος, και 4 που είναι η διαφορά τους. Αυτή είναι μια μέθοδος η οποία υπάρχει στη θεωρία αριθμών και άμα θέλετε μπορείτε να την δοκιμάσετε. Δηλαδή πάρτε δύο αριθμούς όποιους θέλετε και βάλτε ότι για να βρω το μέγιστο κοινό διαιρέτη θα πάρω τον μικρότερο και την διαφορά τους. Μετά από αυτό το ζευγάρι τον μικρότερο και τη διαφορά τους. Από το ένα ζευγάρι τον μικρότερο και τη διαφορά τους. Μέχρι να καταλήξετε σε έναν αριθμό ο οποίος θα είναι ο μέγιστος κοινός διαιρέτης. Αυτό λέγεται ευκλίδιος αλγόριθμος. Λοιπόν. Άρα λοιπόν για κάθε πρώτο αριθμό π, ο μέγιστος κοινός διαιρέτης όλων των εκθετών αυτού του πρώτου αριθμού παραμένει να είναι ο ίδιος σε όλη την διαδικασία. Σωστά. Άρα λοιπόν εφόσον στο τέλος έχουμε 1 μη, δηλαδή όλοι είναι ίσοι με 1, όπου οι εκθέτες όλοι είναι ίσοι με 0 και μένει μόνο ο μη, τότε ο μη μέσα του έχει όλους τους αριθμούς π στους εκθέτες που είναι ο μέγιστος κοινός διαιρέτης όλων αυτών των εκθετών όλων των 2026 αριθμών. Αυτός λοιπόν ο εκθέτης είναι ο ίδιος, προσέξτε, ανεξάρτητα από το πώς πήγαμε, από τα βήματα. Ό,τι βήματα και να κάνουμε, εκεί θα καταλήξουμε. Άρα λοιπόν ο αριθμός μη είναι το γινόμενο των αριθμών π, όλων των πρώτων αριθμών π, εις την δύναμη που είναι ο μέγιστος κοινός διαιρέτης όλων των αρχικών εκθετών αυτού του πρώτου αριθμού π που είχαμε στον αρχικό μας πίνακα. Και αυτή είναι η απόδειξη. Ας δούμε ένα παράδειγμα. Έχουμε για παράδειγμα τον 8 και τον 12. Το 8 είναι 2 στην τρίτη. Το 12 είναι 2 στην Δευτέρα επί 3. Σωστά. Για τον πρώτο αριθμό 2, οι εκθέτες είναι 3 και 2. Ο μέγιστος κοινός διαιρέτης αυτών είναι το 1. Άρα ο τελικός αριθμός περιέχει το 2 εις την πρώτη δύναμη. Είπαμε ότι 0 δεν γίνεται ποτέ. Για τον αριθμό 3 έχουμε το εξής. Οι εκθέτες είναι 0 και 1. Ο μέγιστος κοινός διαιρέτης του 0 και του 1 είναι το 1. Άρα ο τελικός αριθμός θα έχει και αυτός το 3 εις την πρώτη. Άρα το μη, ο αριθμός μη, θα είναι 2 εις την πρώτη επί 3 εις την πρώτη ίσον 6. Όποιες κινήσεις και να κάνουμε, για παράδειγμα 8 και 12.
Ο μέσος κοινός διαιρέτης είναι το 4 και το ελάχιστο κίνδυνο πολλαπλάσιο είναι το 24. Άρα οι νέοι αριθμοί είναι 4 και 6. Άρα από 8 και 12 πήγαμε 4 και 6. Επιλέγουμε ξανά τον 4 και τον 6. Αυτοί έχουν μέσο κοινό διαιρέτη το 2 και ο άλλος αριθμός είναι το 6. Άρα έχουμε 8-12, 4-6, 2-6. Μετά πάμε 2-3 και μετά πάμε στο 1-6. Άρα ο τελευταίος αριθμός είναι πράγματι το 6. Αυτό συμβαίνει με όποια σειρά και να επιλέξουμε τους αριθμούς. Άρα λοιπόν, η διαδικασία σταματάει υποχρεωτικά επειδή σε κάθε κίνηση συμβαίνει ένα από τα δύο. Πρώτον, είτε μειώνεται το γινόμενο όλων των αριθμών, είτε μειώνεται το πλήθος των αριθμών που είναι μεγαλύτερο από το 1. Στο τέλος μένει μόνο ένας αριθμός μη που είναι μεγαλύτερος από το 1, ο οποίος αυτός ο αριθμός έχει μέσα του όλους τους πρώτους αριθμούς της πρώτης σειράς των αριθμών, υψωμένο εις την δύναμη που είναι ο μέγιστος κοινός διαιρέτης όλων των αριθμών που είχαμε στον αρχικό μας πίνακα. Άρα λοιπόν η διαδικασία αυτή μπορεί να ακολουθήσει πολλούς διαφορετικούς δρόμους, άρα θα φτάσει σε αυτόν που οδηγεί στον τελικό αριθμό. Αυτή λοιπόν είναι η πλήρης λύση χωρίς ορολογία και χωρίς κανέναν μαθηματικό τύπο. Ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να το βρήκατε ενδιαφέρον. Θα το πούμε σε επόμενο βίντεο με άλλο πρόβλημα. Ευχαριστώ πολύ.